Την επέτειο της 25ης Μαρτίου επέλεξαν κάποιοι για να διαμαρτυρηθούν στο νομοσχέδιο που ψηφίστηκε για τον γάμο των ομοφυλόφιλων ζευγαριών. Πριν την δοξολογία στο Μητροπολιτικό Ναό της Ευαγγελίστριας Πατρών, κάποιοι ύψωσαν πανό κατά του γάμου των ομοφυλόφιλων ζευγαριών. Στο πανό είχαν και τις φωτογραφίες των 5 βουλευτών Αχαΐας που ψήφισαν τον νόμο. Αστυνομικοί τους πλησίασαν και τους απομάκρυναν από το σημείο χωρίς να προκληθεί ένταση. Στο μεταξύ, κατά τη διάρκεια της δοξολογίας, ένας άνδρας ανέβηκε στον άμβονα και φώναξε ανάθεμα στους βουλευτές. Ο άνδρας προσήχθη από την αστυνομία και συνελήφθη. Να σημειωθεί πως και ο Μητροπόλητης Πατρών Χρυσόστομος την Κυριακή της Ορθοδοξίας αναφέρθηκε στο νομοσχέδιο που υπερψηφίστηκε στη Βουλή για τα ομόφυλα ζευγάρια, αφήνοντας εχμές. Ο ίδιος τόνισε πως την παραφύσιν σχέση ως φυσική νομοθετήσαμε. Οι πατέρες μας εξύψωσαν το ανθρώπινο πρόσωπο και μίλησαν για την ηθική και τις αξίες τις οποίες εμείς αρνηθήκαμε και τις οποίες αξίες με νόμους τις απεμπολίσαμε και την παραφύσιν σχέσιν ως φυσικήν ενομοθετήσαμε και την εσχήνην ανεσχύντος ως τρόπεων μετακαυχήσεως περιφέρομεν. Να σημειωθεί πως κατά τη διάρκεια της παρέλασης ήταν ισχυρή παρουσία της αστυνομίας προκειμένου να αποφευθούν τυχόν επεισόδια.